Σου αρέσει να βλέπεις τον ουρανό το βράδυ? Τότε πρέπει να πας στην έρημο Ατακάμα, στη Χιλή. Εκεί λέει βλέπεις μέχρι και το κέντρο του γαλαξία. Και εγώ το άκουσα και είπα... Τέλεια, θα πάω, θα το ζήσω, θα το φωτογραφίσω, θα το ανεβάσω και θα γίνω ο Carl Sagan του Instagram. Φτάνω λοιπόν νύχτα, ουρανός απίστευτος, αστεριά παντού, γαλαξίες, νεφελώματα, ό,τι είχε να δώσει στο σύμπαν το έδωσε. Πάω να πάρω το κινητό, να βγάλω φωτό και βλέπω μαύρο. Μαύρο με κάτι κουκίδες που λες... Μήπως είναι βρώμικη η κάμερα μου? Εκεί είναι που κατάλαβα. Ή έπρεπε να είχα φέρει τηλεσκόπιο ή το AGM H6. Γιατί μπορεί να μην σου δώσει εικόνα της Μεγάλη Άρκτου έτοιμη για ανάσα, αλλά έχει κάμερα που πιάνει λεπτομέρεια μέχρι και στο σκοτάδι. Και σήμα και GPS και μπαταρία που αντέχει όσο και η μοναξιά της ερήμου. Plus είναι rack. Δηλαδή, άμα πέσει το χαλίκι της Ατακάμας, το χαλίκι φοβάται, όχι το κινητό. Οπότε την επόμενη φορά που θα πας να δεις τα αστέρια, να θυμάσαι κάτι. Το AGM H6 δεν είναι απλά για φωτογραφίες. Είναι για εμπειρίες που θες να μείνουν. Κυριολεκτικά όμως. Γιατί αλλιώς, δυστυχώς, θα τις θυμάσαι μόνο εσύ.